Αλλά μια τέτοια διάθεση, για παράδειγμα, όμως υπάρχει και το διαβάσαμε πριν από δύο μήνες ένα ρεπορτάζ στην Καθημερινή. Μια ιατρική, τώρα δεν με ειλικρινίζει, δεν θυμάμαι ποια ιατρική είναι, λέει στο Ελληνικό εκεί, θέλουν άμα αλλάξουν νόμος να φτιάξουν μια ιατρική. Και θα έρθουν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι εκεί, φτιάξουν μια ιατρική και να βγάζουν γιατρούς, τόσο τι βγάζει ιατρική. Και θα πουλάνε πτυχία. Γιατί και όποιος έχει την οικονομική δυνατότητα θα αγοράζει ένα πτυχίο. Γιατί αν θέλετε, εδώ κρύβεται και η ουσία του νόμου που ετοιμάζεται να φέρει η κυβέρνηση, στη συνέχεια μια σειρά άλλων νόμων που έχουν φέρει όλες οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Για παράδειγμα, σήμερα στην Ελλάδα αναγνωρίζονται, είναι θεσμοθετημένα 32 ιδιωτικά κολέγια. Πολλά από αυτά έχουν και επαγγελματική αναγνώριση, ναι, με νόμους και του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας. Ποια λοιπόν για μας είναι η ουσία? Τα ιδιωτικά σχολεία πουλάνε είναι... πολιτήρια. Εντάξει, είναι μια μεγάλη ζήτηση για τα ιδιωτικά σχολεία. Πάντως, τα ιδιωτικά σχολεία δεν βελτίωσαν τα δημόσια. Αν θέλετε, να πάμε και σε ένα επιχείρημα που έχει η κυβέρνηση και λέει ότι αν έρθουν τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, θα βελτιώσουν τα δημόσια. Πρόσφατα είδαμε τα αποτελέσματα της PISA. Είναι μια μεγάλη συζήτηση. Άλλη, πάντως, ούτε τα ιδιωτικά σχολεία βελτίωσαν τα δημόσια σχολεία, ούτε τα ιδιωτικά νοσοκομεία βελτίωσαν τα δημόσια νοσοκομεία. Ίσα-ίσα η απαξίωση των δημόσιων νοσοκομείων ήταν προϋπόθεση για να βρουν πελατεία τα ιδιωτικά. Επιτρέψτε μου όμως στο ερώτημα που μου κάνατε. Η ουσία για μας είναι η εξής, ότι αυτό που σήμερα έχουμε ανάγκη, ο ελληνικός λαός, η λαϊκή οικογένεια, είναι ένα καλό, αποκλειστικά δημόσιο και δωρεάν πανεπιστήμιο, με κρατική χρηματοδότηση επαρκή, με καθηγητές, με υποδομές, με προσωπικό, με δωρεάν φοιτητική μέρημνα, με πτυχία που θα έχουν αξία, με ολοκληρωμένη επιστημονική γνώση και επαγγελματική ειδίκευση, έτσι ώστε να μπορούν οι απόφοιτοι του να βρουν δουλειά με δικαιώματα στο αντικείμενο που σπούδασαν. Η πολιτική της κυβέρνησης κινείται στην αντίθετη κατεύθυνση. Για παράδειγμα, με το νομοσχέδιο, καταργεί τον όποιο ενιαίο τρόπο εισαγωγής στα πανεπιστήμια υπήρχε μέχρι σήμερα. Έτσι ώστε ένας μαθητής, ο οποίος μπορεί να έγραψε 3.000 μόρια στις πανελλαδικές εξετάσεις και κατά την κυβέρνηση δεν δικαιούται να μπει σε ένα δημόσιο πανεπιστήμιο, αν έχει 23.000 ευρώ για δίδακτρα, τότε δικαιούται να μπει και να σπουδάσει και να αγοράσει ό,τι πτυχίο θέλει. Στο παρελθόν είχαμε δει σχολές όπου έμπαιναν μέσα με 5. Ναι, και αυτό θα γίνεται τώρα απλά για όποιον έχει να πληρώσει. Δεύτερον, αυτό χτυπάει την ίδια την αξία των πτυχίων. Στο να μπαίνουν 5 δεν διαφωνούσατε. Εσείς είστε Εμείς λέμε ίσα-ίσα ότι πρέπει να υπάρξει ένας ενιαίος τρόπος με τον οποίο θα εισάγονται οι φοιτητές στα πανεπιστήμια. Ναι, και αν υπάρχει ανάγκη για περισσότερους απόφοιτους που να μπορούν να απορροφηθούν και να έχουν δουλειά με δικαιώματα, γιατί όχι να ανοίξουν περισσότερες θέσεις ακταίου στα δημόσια πανεπιστήμια. Για παράδειγμα, αν η κυβέρνηση νοιάζονταν πραγματικά για τους φοιτητές που φεύγουν στο εξωτερικό, τότε το πρώτο που θα έπρεπε να κάνει είναι να ανοίξει θέσεις στα δημόσια πανεπιστήμια, είναι να επιτρέψει σε μαθητές που μπορεί να θέλουν να ξαναδώσουν πανελλαδικές εξετάσεις να κρατήσουν το βαθμό τους σε κάποια μαθήματα, έτσι ώστε να ξαναπροσπαθήσουν από καλύτερη βάση. Σε τι έχασε τα πανεπιστήμια? Θα σας πω ότι είναι να χάσει η Ελλάδα και θα σας πω και για την Κύπρο. Το δεύτερο, πέρα από τον τρόπο εισαγωγής, είναι ότι χτυπιέται η ίδια η αξία του πτυχίου. Γιατί πολύ απλά μεγαλώνει μια στρατιά αποφύτων, άνεργων πτυχιούχων, οι οποίοι θα ανταγωνίζονται για τις ίδιες θέσεις εργασίας, με αποτέλεσμα να συμπιέζονται τα εργασιακά, μισολογικά και επαγγελματικά δικαιώματα όλων προς τα κάτω. Και αν θέλετε, εδώ υπάρχει και μια μεγάλη κοροϊδία. Γιατί η κυβέρνηση υπόσχεται ότι σε ένα βράδυ θα αναγνωρίσει επαγγελματικά δικαιώματα σε ιδιωτικά πανεπιστήμια, την ίδια ώρα που και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας 5 χρόνια και η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ πριν αρνούνται να αναγνωρίσουν επαγγελματικά δικαιώματα σε δημόσια πανεπιστήμια που φτιάξαν οι ίδιοι. Για παράδειγμα, η μηχανική του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής, μια σειρά σχολών που ήταν πρώην ΤΕΗ και πανεπιστημιοποιήθηκαν, σήμερα δεν έχουν επαγγελματικά δικαιώματα. Και να δείτε πώς με δύο μέτρα και δύο σταθμά, με δύο μέτρα και δύο σταθμά τοποθετείται η κυβέρνηση. Ξεκινάει αυτό, κύριε Παναγιωτόπουλε, από το. Συγγνώμη για την Κύπρο, γιατί απλά με ρωτήσατε να μην το αφήσω αναπάντητο. Σήμερα η Κύπρος, που αξιοποιείται σαν παράδειγμα και έχει ιδιωτικά πανεπιστήμια, έχει δίδακτρα και στα δημόσια πανεπιστήμια. Επίσης, σήμερα η Κύπρος έχει 4.000 Κύπρους φοιτητές στην Ελλάδα. Αυτό σημαίνει ότι η ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων δεν ανέρεσε την ανάγκη πολλών Κύπριων φοιτητών να φεύγουν στο εξωτερικό. Θέλω να πω ότι αυτή η λογική, ειδικά το συγκεκριμένο επιχείρημα. Εγώ ρώτησα σε τι την έβλαψε την Κύπρο. Ποιος έχασε κάποιος από αυτό, ζημιώθηκε κάποιος. Μα ακριβώς αυτό λέω, ότι άνοιξε έναν ακόμα μεγαλύτερο δρόμο εμπορευματοποίησης της παιδείας, διαμόρφωσε ένα άδικο, ταξικό και πανάκριβο εκπαιδευτικό σύστημα, με σχολές elite για τους λίγους και σχολές υποβαθμισμένων που σπουδών για τους πολλούς. Πολύ σύντομα, τρία στοιχεία για να τα έχουμε υπόψη μας. Πρώτον, μια ιδιωτική σχολή ιατρικής. Το μόνο που θα καταφέρει να κάνει στην Ελλάδα είναι να αυξήσει το brain drain, γιατί θα εκτοξευθεί ο χρόνος αναμονής των απόφοιτων ιατρικής για να βρουν ειδικότητα. Δεύτερον, όσον αφορά τη χρηματοδότηση. Το 2009, ξέρετε πόσο ήταν η χρηματοδότηση για τις λειτουργικές δαπάνες των δημόσιων πανεπιστημίων? Ήταν 380 εκατομμύρια.
Αυτό που ανακοίνωσε ο Πυρακάκης χθες είναι να φτάσει η χρηματοδότηση το 2024 σε 127. Δηλαδή 66%. Όχι, πάντως από την παιδεία. Αν θέλει η κυβέρνηση, μπορεί αυτά τα 7 δις που δίνει για το ΝΑΤΟ και τα 12 που δίνει στους επενδυτές να δώσει κάτι παραπάνω για την παιδεία. Τρίτο ζήτημα. Για το 23, επειδή ήταν 112. Και τώρα είναι 116, συγγνώμη, και τώρα 127. Και το τρίτο απλό ζήτημα, επειδή είμαστε στην ΕΡΤ και όχι στην Nickelodeon, γι' αυτό πιστεύουμε ότι τα επιχειρήματα δεν μπορούν να είναι επιπέδου νηπιαγωγείου, όπως αυτά που αναπαράγει ο κύριος Υπουργός περί Βόρειας Κορέας. Αν η κυβέρνηση θέλει να γίνει με Βόρεια Κορέα, μπορεί να φτιάξει ιδιωτικά πανεπιστήμια, όπως επίσης μπορεί να στείλει εκεί εκδρομή τα παιδιά της ΟΝΕΔ για να δουν πόσο καλά είναι τα ιδιωτικά στη Βόρεια Κορέα. Δεν μπορεί να πάει στη Βόρεια Κορέα, έχω την εντύπωση. Μπορεί ο κύριος Πυρακάκης να το καταφέρει και αυτό, αφού είναι το πρότυπο του. Εμείς θέλουμε ένα καλό δημόσιο πανεπιστήμιο, αποκλειστικά δημόσιο και δωρεάν για τα παιδιά του ελληνικού λαού. Εντάξει, εγώ δεν το λαμβάνω σαν χιούμορ, γιατί ήταν ιδιαίτερα προσβλητικό αυτό και για τον Υπουργό. Για την νοημοσύνη μας. Ένα επιστημονικό κοινωνικό επιχείρημα δεν έχει φέρει η κυβέρνηση. Θα δούμε και τους τρεις. Να είστε καλά. Νομίζω και μετά από αύριο θα μάθουμε και το σχετικό νομοσχέδιο. Τους αγώνες δεν θα περάσει κανένα τέτοιο νομοσχέδιο. Οι φοιτητές μπορούν να το εξασφαλίσουν.